Εδώ. Χθες έπαιζα πολύ Minecraft. Έπαιξα λίγο έτσι, όχι πολύ. Έπαιξα λίγο. Εντάξει, δεν βρήκα τίποτα. Πάω στο σπίτι, πάμε. Να δείτε και πώς το έκανα. Σπίτι μου πολύ ωραίο. Το άλλαξα πολλά πράγματα. Ouch. Εδώ είχα πέσει μια μέρα και είχα σκοτωθεί. Όμως εντάξει, μετά όταν έμαθα να παίζω Minecraft με ζωή, άρχισα και ήμουν και πιο έτσι, καλύτερος. Νόμιζα ότι εγώ δεν ήξερα να παίζω και έπαιζα όλο δημιουργίες. Αλλά έπαιξα μετά και είπα, αφού το ξέρω, γιατί να μην παίξω. Κυμαίνεται λίγο το Water, σταματάω λίγο. Ναι, ωραία. Συγγνώμη που διακόψα. Αυτό είναι το μαγαζί ή αλλιώς, ή όχι, δεν είναι μαγαζί, αποθήκη. Εχθές την έκανα. Σήμερα είναι Κυριακή, εχθές Σάββατο. Την έκανα. Αυτό είναι το σπίτι μου. Αυτό είναι μια αποθηκούλα, να πούμε. Δεν έχει τίποτα ακόμα. Δεν έκανα τίποτα. Εδώ κατεβαίνουμε, δεν ξέρω τι θα κάνω. Πάμε. Αυτό είναι. Δεν ξέρω τι να το κάνω. Το κάνω εδώ και έτσι. Νύχτωση. Πάμε να δείξουμε τα diamond μου. Βρήκα diamond, διαμάντια δηλαδή. Βρήκα χρυσό. Βρήκα λάπης λαζούλι. Βρήκα σμαράγδι και κοκκινό. Πώς το λέμε αυτό. Έχω κι άλλα 64 εδώ πέρα. Αυτό το mine που έκανα, αυτό δηλαδή που έψαχνα, με πήρε πολλές μέρες να βρω όλα αυτά. Δηλαδή έπαιζα κάθε μέρα για να βρω τόσο πολλά πράγματα. Βρήκα κι άλλα. Κοτόπουλο ήταν αυτό. Βάζουμε το χαλασμένο μου το σπαθί εδώ πέρα. Έτσι είναι οι κοτούλες μου. Χθες έκανα και χθες. Μεγάλωσα. Ξέρω αν έχω κάνει αυγό. Αυγά έχω. Θα
Πάμε λίγο και θα μαζέψουμε. Θα κάνουμε τζάμια. Με την άμμο, θα ψήσουμε άμμο. Θα κάνουμε τζάμια. Το τζάμι έτσι γίνεται από ψημένη άμμο. Έχω μαζί μου. Πάω να ψάξω. Έχω μέσα νομίζω ότι δεν ξέρω σπόρους για να βάλω σιτάρι. Έχω και ένα καρβέλι ψωμί. Εχθές είδα τον πρώτο μου βασιλιά ζόμπι. Νομίζω εδώ θα το τελειώσω το βίντεο. Ήθελα να σας δείξω το σπίτι. Ήθελα να κάνουμε κάτι. Σε άλλο επεισόδιο θα κάνουμε. Γεια σας, δεν βερχότε.